Εκπαιδευτικό βίντεο νούμερο 20. Ζωντάνεψε το άγαλμα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα εκπαιδευτικό βίντεο του My Aegean Photoshop Tutorials. Μάνι, φτάσαμε τα 20 επεισόδια, χωρίς πολλά επεισόδια. Λοιπόν, να σοβαρευτούμε. Στο παρόν εκπαιδευτικό βίντεο θα μάθετε τον τρόπο με τον οποίο θα ζωγραφίζετε αγάλματα έτσι ώστε να έχουν ανθρώπινη υπόσταση. Δηλαδή να μοιάζουν αληθινοί άνθρωποι, ρε παιδάκι μου. Τα βήματα που θα δείτε μπορείτε να τα εφαρμόσετε σε όλα τα αγάλματα. Είτε είναι μαρμάρινα, είτε ξύλινα, είτε μεταλλικά. Για παράδειγμα, εδώ έχω το άγαλμα του Μικελάντζελο, ο Δαβίδ. Η πρώτη δουλειά που έχουμε να κάνουμε είναι να μαρκάρουμε το σώμα. Πάμε να δούμε. Για να μαρκάρουμε το σώμα, μια ιδέα που προτείνω εγώ είναι να χρησιμοποιήσουμε το Quick Mask Mode. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ να μαρκάρω ένα σημείο της εικόνας απλά χρησιμοποιώντας το Brush Tool. Τώρα, για να εφαρμοστεί αυτός ο κανόνας του μαρκαρίσματος, πατάω πάνω στο Quick Mask και μετά επιλέγω Brush Tool, εγώ το είχα προεπιλεγμένο, και ελέγχουμε τα χρώματα να είναι πάνω μαύρο, πίσω άσπρο. Αν δεν είναι, πατάμε αυτό το κουμπάκι εδώ κάτω. Ή αλλιώς πατάμε το πλήκτρο D. Τώρα, πάμε να μαρκάρουμε το σώμα. Εγώ θα πρέπει να μαρκάρω και το σώμα και τα μαλλιά του. Δεν θέλω να μαρκάρω τοίχο, δεν θέλω να μαρκάρω τα επιπλά, δεν με ενδιαφέρει. Μόνο ο άνθρωπος με ενδιαφέρει. Ένα ωραίο κολπάκι για να κάνω zoom, για να μπορέσω να μαρκάρω πιο εύκολα, είναι να έχω πατημένο το Alt και μετά με τη ροδέλα να προχωρήσω μπροστά. Όπου θα έχω το ποντίκι θα κάνει zoom. Με πατημένο το Alt. Και με πατημένο το Space, και μόλις πατήσω και τραβήξω το ποντίκι θα μετακινείται η εικόνα. Έξυπνο κόλπο για γρήγορες κινήσεις. Πάμε λοιπόν. Ελέγχω το μέγεθος της βούρτσας. Ξεκινάω με τα μαλλιά. Λοιπόν, αυτό δεν μπορεί να σας πάρει κανένα πεντάλεπτο δουλειά, οπότε εγώ θα αναγκαστώ να τετραπλασιάσω την ταχύτητα του βίντεο για να μην βαρεθείτε. Οκ. Έλα φίλε, τετραπλασίασε την ταχύτητα. Ωραία. Έχω μαρκάρει το περίγραμμα. Για να μην αργώ πολύ, θα σας δείξω ένα κολπάκι. Βέβαια θα χρειαστεί κάποιες διορθώσεις μετά, αλλά για να μην αργούμε γίνεται πιο εύκολα. Έχουμε χρησιμοποιήσει τη βούρτσα για να μπορέσουμε να κάνουμε το μαρκάρισμα προς το παρόν. Επίτηδες έκανα μόνο το περίγραμμα. Μπορώ είτε να γεμίσω το υπόλοιπο με τη βούρτσα μεγαλύτερου μεγέθους, ή διαφορετικά μπορώ να πάω εδώ πέρα και να επιλέξω το Paint Bucket Tool και απλά να κάνω κλικ μέσα. Αμέσως γέμισε το χρώμα του Mark, με τη διαφορά όμως ότι εδώ πέρα υπάρχουν κάποιες γραμμές που δεν γέμισαν ακόμα, οπότε το μόνο που μας μένει να κάνουμε κάτι μικρές διορθώσεις μέσα σε αυτό.
Πάμε λίγο πιο γρήγορα το βίντεο. Συγγνώμη, πιο γρήγορα παρακαλώ. Ωραία. Έτοιμο, το μαρκάραμε όλο το σώμα. Η επόμενη δουλειά που έχουμε να κάνουμε είναι να ξαναπατήσουμε πάνω στο Quick Mask και παρατηρούμε ότι βλέπουμε μαρκαρισμένη περιοχή. Αυτό που κάναμε εμείς στην ουσία, την ώρα που ζωγραφίζαμε κόκκινο το σώμα, ήταν όταν θα ξαναπατούσαμε το Quick Mask, δηλώναμε ότι δεν θέλω όταν ξαναπατήσω και φτάσω στο Standard Mode, δεν θέλω να μαρκάρει στην κόκκινη περιοχή. Εμείς θα κάνουμε αντιστροφή αυτής της επιλογής, γιατί εμείς θέλουμε να μαρκάρει την κόκκινη επιλογή. Υπάρχει ένας συνδυασμός πλήκτρων Ctrl Shift J. Τώρα έγινε αντιστροφή μαρκαρίσματος. Το επόμενο βήμα μας είναι να κάνουμε αντιγραφή επικόλληση το μαρκαρισμένο σημείο μας. Αυτό να το θυμάστε κάθε φορά που δημιουργείτε φωτογραφίες ή κάνετε επεξεργασία. Θα κάνετε πάντα αντιγραφή του αρχικού στοιχείου, έτσι ώστε να μην χαλάσετε το αρχικό στοιχείο. Γιατί είναι κρίμα μετά να το ψάχνετε. Έτσι ώστε να μπορείτε να το επεξεργάζεστε όσο θέλετε και να το αντιγράφετε όπως θέλετε. Λοιπόν, η αντιγραφή επικόλληση του μαρκαρισμένου σώματος είναι με το συνδυασμό πλήκτρων Ctrl-J. Παρατηρούμε εδώ πέρα δεξιά στα Layers ότι αντιγράφτηκε και επικολλήθηκε το μαρκαρισμένο σώμα. Το background έμεινε σταθερό. Το Layer 1 είναι το αντιγραμμένο σώμα. Αν βγάλω το background, μένει το σώμα. Τώρα παρατηρείτε ότι δεν έχω κάνει καλό μαρκάρισμα. Το έκανα στα γρήγορα για να δείτε πώς θα γίνει όλη η δουλειά. Εσείς θα κάνετε καλή δουλειά. Όπως και η φωτογραφία που θα δείξουμε στο τέλος είναι από καλή δουλειά. Όχι αυτό που σας παρουσιάζω αυτή τη στιγμή. Παρ' όλα αυτά, το επόμενο βήμα μας είναι ο συνδυασμός Ctrl-U που θα μας ανοίξει το παράθυρο Hue Saturation. Σε αυτό θα κάνετε ακριβώς τα ίδια βήματα που θα σας δείξω. Πατάμε Colorize, στο Hue ρυθμίζεται 27 και στο Saturation 41. Ήδη βλέπουμε έχει πάρει μια πρώτη μορφή το σώμα, ωραίο χρώμα, ωραίο. Πατάμε OK. Στο επόμενο βήμα μας πατάμε το συνδυασμό Ctrl-M που βγαίνει το παράθυρο Curves. Σε αυτό το παράθυρο πάμε πάνω στο Channel και το βάζουμε Red. Στο Red μαρκάρουμε το πάνω κουτάκι με ένα κλικ και του δίνουμε συντεταγμένες Output 255 και Input 250. Και στο κάτω κουτάκι Output 0, Input 111. Βλέπετε ότι το χρώμα του σώματος έχει χαλάσει, αλλά δεν μας ενδιαφέρει, θα δούμε στο αποτέλεσμα σε λίγο. Σας τα δίνω βήμα-βήμα. Μετά το Red πάμε στο Green. Το πάνω κουτάκι θα έχει Output 255 και Input 247. Το κάτω κουτάκι θα έχει Output 0 και Input 76. Τώρα πάμε στο Blue. Το πάνω κουτάκι θα έχει Output 255 και Input 244. Το κάτω κουτάκι θα είναι 0 και 48. Πηγαίνοντας
στο RGB, όλα τα χρώματα μαζί. Θέλουμε το τελικό αποτέλεσμα να είναι αυτή η τριχρωμία το ένα δίπλα στο άλλο. Αν δεν είναι έτσι, σημαίνει ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Πατάμε OK. Το επόμενο βήμα μας είναι ο συνδυασμός Ctrl B. Εδώ μας ανοίγει το παράθυρο Color Balance. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι στα highlights να δώσουμε έναν τόνο συν 3, μείον 9 και μείον 16, έτσι ώστε να δώσουμε κοκκινοπό χρώμα με κοκκινοκίτρινο προς το πορτοκαλί με λίγο ματζέντα στα ανοιχτά χρώματα. Στα mid-tones ισχύει το ίδιο, 3, μείον 9, μείον 16, ενώ στα shadows, στις σκιές, θέλουμε αντιστροφή, μείον 3, 9, 16. Θέλουμε να το κάνουμε αληθινό το σώμα, καταλάβατε. Στο επόμενο βήμα μας, με πατημένο το Ctrl θα πάω στο Layer 1 και θα πατήσω πάνω στο εικονίδιο του σώματος, αρκεί να έχει βγει το κουτάκι. Αν δεν έχω πατήσει το Ctrl, το κουτάκι εξαφανίζεται. Αν πατήσω το Ctrl, εμφανίζεται το κουτάκι. Οπότε είμαστε έτοιμοι να κάνουμε ένα απλό κλικ και παρατηρούμε ότι μαρκαρήθηκε όλη η περιοχή του σώματος. Αυτό θέλαμε. Αλλά για ποιο λόγο? Ο λόγος είναι ότι θα ξαναπάω εδώ πέρα στο Quick Mask, βλέπουμε ότι έχουν μαρκαριστεί όλα. Δηλαδή έχουμε το κόκκινο που σημαίνει ότι δεν θέλουμε να μαρκαριστεί και το κανονικό χρώμα ότι θέλουμε να μαρκαριστεί. Εγώ αυτή τη στιγμή σας μιλάω για το μαλλί, οπότε θα κάνω κόκκινο όλο το υπόλοιπο σώμα και θα αφήσω το μαλλί ίδιο. Αλλά τώρα που το ξανασκέφτομαι μπορώ να το κάνω αντίστροφα. Ctrl Shift J, τα μαρκάρω όλα, έτσι, μπράβο. Και αυτό που έχω να κάνω τώρα είναι να σβήσω το σώμα. Πάμε από κοντά. Όπως είπαμε, δεν έχω καλό μαρκάρισμα γύρω γύρω, αλλά δεν μας πειράζει. Για να σβήσω το κόκκινο μαρκαρισμένο, αντιστρέφω τα χρώματα του μαύρου και του άσπρου. Δεν θα φαγωθώ τώρα στο μαρκάρισμα, όπως επίσης δεν θα καθίσω να σας το δείξω έτσι ολόκληρο. Γι' αυτό παρακαλώ πολλαπλασιάστε την ταχύτητα γιατί ο κόσμος θα βαρεθεί. Ωραία. Βγάζοντας το Quick Mask και κάνοντας